Η Ρέα όμως είχε σχεδιάσει τα πάντα. Αντί για το νεογέννητο, παρέδωσε στον Κρόνο μία πέτρα. Μία πέτρα τυλιγμένη με σπάργανα. Αυτό ήταν προφανώς αρκετό για να ξεγελάσει τον αδιφάγο Τιτάνα, ο οποίος την καταβρόχθησε αμέσως. Πώς μπορούσε να ξέρει πως ένας από τους γιους του βρισκόταν ψηλά στο όρος Ήδη, στη μακρινή Κρήτη, και θα ερχόταν να πάρει εκδίκηση για τη μητέρα του, να ελευθερώσει τα αδέρφια του, να τον απογυμνώσει από τη δόξα του και να γίνει ανταυτού ο βασιλιάς των αθανάτων? Ο Ζεύς μεγάλωνε στα βουνά της Κρήτης, κάτω από το άγρυπνο βλέμμα της γιαγιάς του, της Γαίας και των νυμφών. Τρεφόταν με νέκταρ και αμβρουσία που του έφερναν τα περιστέρια και οι αετοί. Απολάμβανε τις δελικάτες κυρίθρες που έφτιαχναν οι μέλισσες ειδικά για εκείνον. Και έπινε γάλα από την Αίγα Αμάλθεια. Αργότερα, έχοντας πλέον γίνει κυρίαρχος του σύμπαντος, ο Δίας εξέφρασε την ευγνωμοσύνη του προς τις τροφούς και τους φρουρούς του. Η Αμάλθεια υψώθηκε στους ουρανούς και έγινε ο αστερισμός του εγώ καιρό. Πήρε ένα της κέρατο και το έδωσε στις νύμφες που τον είχαν φροντίσει, μετατρέποντάς το στο περίφημο κέρας της Αυτονίας ή κέρας της Αμάλθειας, πάντοτε γεμάτο με ό,τι επιθυμεί να φάει και να πιει αυτός που το κατέχει. Στο μεταξύ ο μικρός Ζεύς κινδύνευε. Ο Κρόνος είχε ανακαλύψει πως η γυναίκα του τον είχε ξεγελάσει. Βάλτηκε να ψάξει για το γιο που γλίτωσε από τα αιματοβαμμένα του νύχια. Ήξερε πως ο θρόνος του κινδυνεύει. Ο Κρόνος έψαξε παντού, σε λόφους, βουνά και θάλασσες, μα δεν κατάφερε να βρει το παιδί. Και δικαιολογημένα. Η κούνια του βρέφους βρισκόταν σε μια σπηλιά ψηλά στο όρος Ήδη και μερικά μάλλον περίεργα όντα είχαν σταλεί στην είσοδό της. Ποιοι ήταν αυτοί? Οι κουρίτες. Οι κουρίτες ήταν μια ομάδα από θορυβώδεις δαίμονες που είχαν εντολή να χορεύουν πολεμικούς χορούς, κτυπώντας τα ακόντια και τις ασπίδες τους, σκεπάζοντας έτσι το κλάμα του νεαρού θεού και εμποδίζοντάς τον να φτάσει στα αυτιά του πατέρα του. Ο χρόνος κύλησε και ο Ζεύς μεγάλωσε. Είχε μάθει τα φρικτά κατορθώματα του Κρόνου από τη μητέρα του και καθώς μεγάλωνε σκεφτόταν ολοένα και συχνότερα να πάρει εκδίκηση από τον ανάξιο πατέρα του. Ο Ζεύς πλέον έχει ενηλικιωθεί. Συναντά μια ωκεανίδα, τη Μύτιδα, μια νύμφη της θάλασσας, κόρη του ωκεανού και της Θέτιδας. Η Μύτης ήταν η θεά της σοφίας και της σύνεσης. Ήταν όμως και η θεά της πονηρίας. Ο νεαρός Ζεύς έβαλε πλώρη να την ξελογιάσει και το κατάφερε δίχως κανέναν απολύτως σκόπο. Της μίλησε για τη γέννησή του, για τον διακαή του πόθο να πάρει εκδίκηση για τα εγκλήματα του πατέρα του και για την επιθυμία του να ελευθερώσει τους αδελφούς του και τις αδελφές του που ζούσαν παγιδευμένοι μέσα στην κοιλιά του Κρόνου. Πώς θα το κατάφερνε αυτό? Η Μύτη σκέφτηκε μία λύση. «Δώσε στον Κρόνο ένα εμετικό φίλτρο», είπε και πρόσθεσε, «για να καλύψεις την άσχημη γεύση, ανακάτεψέ το με λίγο μέλι». Εξαιρετική ιδέα, μα πού μπορώ να βρω ένα τέτοιο φίλτρο? Η Μύτης χαμογέλασε. Γιατί δεν ρωτάς τη μητέρα σου, εκείνη θα ξέρει.
Ο Ζεύς ακολούθησε τη συμβουλή της θεάς και πήγε να δει τη Ρέα. Της μίλησε για το σχέδιο και η Ρέα το ενέκρινε. Έφτιαξε το φίλτρο και το έδωσε στο γιο της, αφού κανόνισε να εισέλθει στην αυλή του Κρόνου ως συνοχώος, εκείνος δηλαδή που σερβίριζε τους θεούς. Μόλις του δόθηκε η ευκαιρία να πλησιάσει τον πατέρα του, ο Ζεύς του πρόσφερε το κύπελο. Ανυποψίαστος ο Κρόνος το πήρε και ήπιε. Το φίλτρο έδρασε αμέσως και εξέμεσε τη φασκιωμένη με σπάργανα πέτρα. Ύστερα, το ένα μετά το άλλο, εξέμεσε και όλα τα παιδιά που είχε φέρει στον κόσμο η Ρέα. Ο Κρόνος ήταν εξοργισμένος που είχε εξαπατηθεί και αποφασισμένος να κρατήσει το θρόνο του, αποφάσισε να κάνει το γιο του να πληρώσει για την πανουργία του. Συγκέντρωσε γύρω του όλους τους αδελφούς και τις αδελφές του, τους Τιτάνες. Στο μεταξύ, όπως ήταν φυσικό, τα παιδιά της Ρέας είχαν συμμαχήσει με το Δία ψηλά στον Όλυμπο. 6 Ολύμπιοι εναντίον 12 Τιτάνων. Έτσι ξεκίνησε ο μεγάλος και τρομερός πόλεμος. Έγινε γνωστός ως Τιτανομαχία και διήρκεσε εκατοντάδες χρόνια. Κάποια στιγμή, όταν η έκβαση της μάχης φάνταζε αβέβαιη, η Γαία, η ερευόδης μα συνάμα λαμπερή, η σιωπηλή όσο και εύγλωτη, είπε στο Δία πως για να νικήσει θα πρέπει να αναζητήσει συμμάχους από την ίδια γενιά με αυτή των Τιτάνων, τους Κύκλοπες. Οι Κύκλοπες ήταν αρχαίγονες θεότητες, είχαν δηλαδή ακόμα εντός τους όλη τη βία και τη βαρβαρότητα που ενυπήρχε στα πρώτα πλάσματα. Επιπλέον, η Γαία εξήγησε πως οι Κύκλοπες θα προσέφεραν στο Δία τα μεγαλύτερα των όπλων, την αστραπή και τον κεραυνό. Βρίσκονταν όμως ακόμα έγκλειστοι στα Τάρταρα, την πλέον απομακρυσμένη και αβυσαλαία τρύπα του κάτω κόσμου. Εκεί τους κρατούσε φυλακισμένους ο Κρόνος. Αν ο Ζεύς ήταν σε θέση να τους απελευθερώσει, θα ένωναν τις δυνάμεις τους μαζί του. Ο Ζεύς συμφώνησε, τους απελευθέρωσε και με την υποστήριξη των μονόφθαλμων αυτών τεράτων, σύντομα νίκησε τους Τιτάνες. Είχε επέλθει επιτέλους η ειρήνη? Όχι. Διότι αν και είχε βοηθήσει τον εγγονό της να αναρριχηθεί στην εξουσία, η Γαία ήταν τώρα θυμωμένη μαζί του, επειδή είχε εξορίσει για πάντα τα δικά της παιδιά, τους Τιτάνες. Έτσι, έστειλε εναντίον του Δία τους γίγαντες, τα τεράστια πλάσματα που θεωρούνταν ανίκητα. Και έτσι ξέσπασε ένας νέος πόλεμος. Ένας πόλεμος που ονομάστηκε Γιγαντομαχία και που συνεχίστηκε πολύ καιρό αφού είχαν γεννηθεί οι πρώτοι θνητοί. Ο Ζεύς συγκέντρωσε γύρω του τους αδελφούς, τις αδελφές και τα παιδιά του και αντιστάθηκαν πολεμώντας. Οι μάχες ήταν άγριες. Ο Ζεύς κατάφερε να εμποδίσει τους γίγαντες να πάρουν το μαγικό βοτάνι, ένα φυτό που λεγόταν πως θα τους προστάτευε από το θάνατο. Ούτε όμως αυτό κατόρθωσε να σταματήσει τη Γαία. Αρνιόταν να ενδώσει. Γνωρίζοντας πως δεν θα μπορούσε να κατατροπώσει τους γίγαντες δίχως τη βοήθεια ενός θνητού, ο Ζεύς είχε μια ιδέα. Τρύπωσε στην κλίνη της κόρης του βασιλιά των Μυκηνών, της Αλκμίνης, που γέννησε ένα αγόρι με εκπληκτική δύναμη, τον Ηρακλή. Κάθε γίγαντα που πλήγωνε ο Ζεύς, τον αποτελείωνε ο Ηρακλής με ένα του βέλος. Για άλλη μία φορά ο Ζεύς είχε θριαμβεύσει επί των εχθρών του. Και για να σφραγίσει τη νίκη του με ένα χειροπιαστό ενθύμιο,